Νωρίς στη φυλακή πέφτει το βράδυ. Νωρίς στη φυλακή πέφτει το βράδυ. Δεν πανά σε θεριό, δεν σε φελά. Ούτε η μαστοριά σου στους καυγάδες, ούτε που σε λεβέντης με αντρίκια καρδιά. Δε φελά τον καημό που σιγανά σε πλημμυρίζει, σε παίρνει και σε πάει μακριά. Νωρίς στη φυλακή πέφτει το βράδυ. 7 πέφτουν αμπάρες σε 7 πόρτες. Βουρκώνει ο κήπος μονομιάς. ΣΥΡΙΖΑ στον τοίχο απέναντι 3 κλόνι νυχτολούλουδα. 3 ρίζες άγριου πανσέ. Στην ίδια μέθη έρωτα. Το σύννεφο στον ουρανό. Το καϊσί στον κλόνο. Όλο και πιο βαριά η φυλακή. Η πλήξη. Το σκοτάδι. Του Κούρδου τη νύφη τραγουδούνε στην αυλή. Κι εγώ στο ράντζο βουλιαγμένος βγαίνω βόλτα. Και στο μυαλό μου όλο πράγματα απίθανα. Γελία πράγματα. Παιδιάστικα. Αφελή. Να σκοτωνόμουν, λέει. Να χανόμουνα σε έναν καυγά ολόγυμνος. Τις θέλω αντρίκες και έχθρα και φιλία. Δεν είναι όμως καμιά τους. Οι ξυφολόγες μπαίνουνε στις κάνες. Νυχτερινή αρχίζει των φρουρών περιπολία. Ανάβω ένα σπίρτο ολολύσα. Μισώ στην πρώτη ρουφιξιά το τσιγάρο. Ρουφάω μέσα μου ολόκληρο ντουμάνι. Ντουμάνι ικανό να με σκοτώσει. Το ξέρω, θα μου πεις, κι εσύ. Όμως στη φυλακή πέφτει νωρίς το βράδυ. Και έξω παλικαρίσια άνοιξη. Και σ' αγαπώ, τρελά. Καλά είναι φοβερό, μπράβο. Μπράβο Τάκη. Υπέροχο, Εκπληκτικό είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Τάκη, ποιος έχει κάνει αυτές τις μεταφράσεις?